Γεια σας φιλαράκια μου, σε ένα ακόμα επεισόδιο του Vlog Rider. Και κοντεύω να τρελαθώ ρε φίλε, κοντεύω να τρελαθώ με αυτά που βλέπω. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θεματάκι το οποίο πραγματικά με έχει τρελάνει. Είμαι σίγουρος και πολλούς από εσάς, διότι είναι λίγο περίεργο το όλο πράγμα. Και εδώ θέλω τα φώτα σας, θέλω καταρχάς να μπείτε, να κάνετε subscribe στο κανάλι, να κάνετε like στο βίντεο και να αφήσετε και ένα σχόλιο με τη δική σας άποψη στο θεματάκι που ακολουθεί. Και ποιο είναι αυτό το θεματάκι? Όπως έχω αναφέρει και έτσι στα πιο πρόσφατα προηγούμενα βίντεο που μπορείτε να ανατρέξετε να τα δείτε και αυτά, σιγά σιγά το ψήνω και ετοιμάζομαι για αλλαγή μηχανής. Όχι άμεσα, αλλά θέλω να πιστεύω ότι μέσα στο 24 θα τα καταφέρω. Και είναι διάφορες μηχανές έτσι που κοιτάζω από εδώ από εκεί. Έχω κοιτάξει BMW, έχω κοιτάξει την καινούργια τη Suzuki, τώρα την GX1000, XMX2, πόσα ακόμα νούμερα και γράμματα να βάλουν σε αυτό τον τίτλο. Τέλος πάντων, καταλάβατε ποια λέω. Γενικώς κοιτάζω σε πιο μεγάλα κυβικά από 500. Ζήσαμε με αυτό εδώ πέρα με το Loki 3 χρόνια. Νομίζω ότι μέσα στο 24 θα τον αποχωριστώ για να πάω σε κάτι μεγαλύτερο. Τέλος πάντων, εκεί που λες που ψάχνω, κοιτάζω διάφορα μοντέλα, πέφτει στην αντίληψή μου το καινούριο που θα έρθει και στην Ελλάδα τώρα μέσα στην άνοιξη, φημολογείται, αν έχω διαβάσει σωστά, το Watch DS 900X. Πατάω που λες, αρχίζω να διαβάζω γι' αυτό. Εμφανισιακά θα πω, μου αρέσει. Είναι στο στυλ που κοιτάζω. Γενικώς, καταρχάς, πριν συνεχίσω να διευκρινίσω ότι από όσο γνωρίζω την εταιρεία αυτή την προφέρουν ως Vogue και όχι Vogue. Vogue είναι το περιοδικό μόδας, δεν ξέρω και εγώ τι είναι. Η μηχανή λέγεται Vogue. Εντάξει, αφού λοιπόν το ξεκαθαρίσαμε αυτό και αρχίζω και ψάχνω λίγο περισσότερα για το καινούριο Vogue που πρόκειται να κυκλοφορήσει, βλέπω 900 κυβικά, λέω ok. Στα μέτρα μου, στα γούστα μου, μοιάζει πάρα πολύ, σχεδόν αντιγραφή από το Triumph Tiger. Νομίζω ότι δεν το κρύβουν και οι Κινέζοι αυτό, το λένε ξεκάθαρα ότι είναι αντιγραφή του Tiger. Και αρχίζω και διαβάζω τα χαρακτηριστικά. Κινητήρας Longines της μητρικής της Vogue, που είναι ο ίδιος κινητήρας με το F900GS, με τη διαφορά που της BMW ο κινητήρας είναι νομίζω ή στα 105 ή στα 110 άλογα, της Vogue έρχεται στα 95. Θες την άποψή μου, Klein, δεν με νοιάζει και ιδιαίτερα. Απλά αυτό που με νοιάζει είναι ότι είναι ένας δοκιμασμένος κινητήρας. Βλέπω φρένα Brembo. Ok, λέω, πάμε παρακάτω. Βλέπω αναρτήσεις καγιάμπα πλήρως ρυθμιζόμενες μπρος-πίσω. Όπα, λέω, αρχίζει και αποκτά ενδιαφέρον. Αρχίζω και βλέπω τα περιφερειακά. USB να φορτίζει, στιρούλες, TFT οθόνη με συνδεσιμότητα κτλ. Wi-Fi, Bluetooth, μπύρι, με το κινητό σου. Ok, λέω, ωραία. Θερμαινόμενα grips, θερμαινόμενο κάθισμα. Όπα, λέω, κάτσε. Διπλό stand. Όλα αυτά που αναφέρω τώρα στο στάνταρ εξοπλισμό, έτσι. Για να μην παρεξηγηθώ, στο στάνταρ εξοπλισμό. Λέω ρε φίλε, τι γίνεται εδώ πέρα? Όλα αυτά στάνταρ εξοπλισμό. 4 προγράμματα, Sport, Enduro, ξέρω εγώ, Rain, Homa. Πώς τα αναφέρει ο καθένας, τα λέει διαφορετικά. Και συν άλλα πραγματάκια μικρά, τα οποία πραγματικά μου κίνησαν την περιέργεια. Στα μόνα έξτρα, λέει, οι βαλίτσες, πλαϊνές και πίσω, για να βάλεις. Το πιο σημαντικό που εκεί κολλάς είναι το κόστος. Εντάξει, δεν θα παίξω τώρα τα 999,999, 10 χιλιάρικα με όλα αυτά τα έξτρα που έχει στο στάνταρ εξοπλισμό.
Και άμα το προπαραγγείλεις, νομίζω τρέχουν προπαραγγελίες, δεν ξέρω αν έχουν κλείσει ακόμα ή όχι, είναι στα 9,5. Κάτσε να περάσουμε εδώ, γιατί γίνεται χαμούλης. Λοιπόν, στα 9,5 χιλιάρικα προπαραγγελία που λες. Και ουσιαστικά λες, ρε φίλε, θα πάρω μια μηχανή. Τα κάγκελα, να πω για τα κάγκελα ότι έχει και κάγκελα προστασίας. Οκ, που δεν έχω ακούσει άλλη μηχανή να τα έχει στάνταρ, τουλάχιστον εγώ. Αν ξέρεις εσύ καμία, γράψτε μου από κάτω ή στα σχόλια να τη μάθουμε κι αυτή. Τέλος πάντων, και κάγκελα προστασίας και όλα αυτά με 10 χιλιάρικα. Και λες, ρε φίλε, παίρνω μια μηχανή 900 κυβικά, τίγκα στα έξτρα, με 10 χιλιάρικα και δεν χρειάζεται να βάλω τίποτα. Παίρνω μόνο βαλίτσα και αν θέλω να βάλω βαλίτσα. Και εδώ έρχομαι και κολλάω και λέω, ρε φίλε, κάποιο λάκκο έχει φάβα. Τι μας κρύβουν? Δεν μπορώ να καταλάβω. Και κάθομαι και σκέφτομαι καθώς το κοιτάζω και λέω, οκ, γιατί κάποιος να δώσει 18 και 20 χιλιάρικα να πάρει μια BMW, ας πούμε, στην οποία και πολλά πράγματα θα τα βάλει έξτρα, που σημαίνει το κόστος ανεβαίνει, και να μην δώσει 10 χιλιάρικα να τα έχει όλα. Εγώ, όπως σας είπα, δεν πολύ ασχολούμαι με αυτά, γι' αυτό θέλω τη δική σας γνώμη, να μπείτε να μου γράψετε πού οφείλεται, ρε παιδιά, αυτή η τόσο μεγάλη διαφορά που δίνει η Vogue τα πάντα στο 900 και στην BMW χωρίς τα έξτρα πρέπει να πληρώσει τόσα λεφτά. Και αναρωτιέμαι, τόσο πολύ πληρώνουμε τα ονόματα τελικά? Ή υπάρχει κάποια πραγματικά πολύ σοβαρή διαφορά που ανεβάζει τόσο πολύ το κόστος των υπόλοιπων μοτοσυκλετών? Και μην γελιόμαστε, οι Vogue, έτσι, όπως και η CF Moto, έχουν κάνει καλό μπάσιμο στην αγορά, έτσι. Και πιστεύω ότι το συγκεκριμένο μοντέλο τώρα που θα έρθει, κατά τη γνώμη μου, στη χώρα μας θα κάνει πάταγο. Πιστεύω θα κάνει πάταγο στη χώρα μας. Ένα 900 που έχει τα πάντα πάνω του, θα δώσεις 10 χιλιάρικα και δεν χρειάζεται να βάλεις τίποτα άλλο. Ξέρω, έτσι το βλέπω. Για πες μου, σε παρακαλώ, ποια είναι η γνώμη σου για το μοντέλο αυτό? Εσύ θα πήγαινες στην αγορά του? Θα προχωρούσες στην αγορά του? Μήπως είσαι από αυτούς που το έχουν προπαραγγείλει? Εγώ δεν μπορώ να σου πω ότι μου περνάει αδιάφορο. Έτσι λοιπόν, προς το παρόν βάζω ένα ερωτηματικό δίπλα από το Vogue DS900X. Σίγουρα είναι μια μηχανή που με ενδιαφέρει, με δελεάζει με όλα αυτά που προσφέρει. Απλά για να είμαι ειλικρινής, κολλάω λίγο στο όνομα. Θα μου πεις γιατί? Εντάξει, ξέρω εγώ, ρε φίλε, είμαι και λίγο ψωνάρα. Τελικά είμαι και λίγο ψωνάρα. Θέλω να λέω ένα όνομα, ρε παιδί μου, που γουστάρω. Δηλαδή είναι άλλο τώρα να λες έχω BMW, άλλο να λες έχω Vogue. Χωρίς να θέλω να υποτιμήσω τα παιδιά που έχουν πάρει Vogue, καλά κάνουν και το έχουν πάρει. Μπορεί και εγώ μελλοντικά να είμαι ένας από αυτούς, αλλά δεν μπορώ να σου πω ότι δεν με χαλάει το όνομα Vogue. Ίσως είναι επειδή είναι τελευταία στη χώρα μας και τα τελευταία χρόνια και δεν το έχω πολύ συνηθίσει να το ακούω. Δεν ξέρω τι είναι. Κόλλημα είναι, έτσι. Δεν λέω ότι αυτό είναι σωστό. Κόλλημα είναι δικό μου. Μην ακολουθείς τα κολλήματα τα δικά μου. Άσε με μένα, εγώ είμαι και λίγο βλαμμένος. Οπότε θέλω το δικό σου σχόλιο, το δικό σου like στο βίντεο, το δικό σου subscribe στο κανάλι. Και για να μην το ξεχάσω, 10 με 14 Απριλίου, έκθεση μοτοσυκλέτας. Εννοείται θα είμαι εκεί. Εννοείται θέλω να πάω να δω από κοντά πολλά μοντέλα τα οποία τα βλέπω προς το παρόν στο ίντερνετ και τα χαζεύω. Θέλω να πάω να τα τσεκάρω όλα, να είναι μαζεμένα εκεί στην έκθεση, να τα δω από κοντά. Άμα καταφέρω να κάνω κανένα test ride, γιατί όχι, άμα επιτρέπετε. Οπότε πείτε μου αν θα είστε κι εσείς εκεί. Μήπως κανονίσουμε έτσι καμιά γνωριμία από κοντά. Εγώ θα πάω σίγουρα, δεν ξέρω ακόμα ποια μέρα. Θα το ανακοινώσω από το Instagram. Και όσοι πιστοί προσέλθετε. Φιλαράκια μου, αυτά για αυτό το επεισόδιο. Δεν είχα να σας πω πολλά. Είχα να σας πω τον προβληματισμό μου για το Vogue. Γιατί είναι μια μηχανή η οποία μου έχει κεντρήσει το ενδιαφέρον και λόγω αυτών που προσφέρει και λόγω της τιμής που το προσφέρει.
Οπότε ελάτε από κάτω στα σχόλια να συζητήσουμε για αυτό το μοντέλο και να μου πείτε τη δική σας γνώμη και άποψη. Πιστεύετε αξίζει τα λεφτά του? Μήπως κάποια φάβα κρύβει ο λάκκος? Μήπως κάποιο λάκκο κρύβει φάβα? Για να νομίζετε ότι δεν ξέρω και καλά τη παροιμία. Ελάτε να σχολιάσουμε, ελάτε να τα πούμε. Και τα λέμε και στην έκθεση μοτοσυκλέτας 10 με 14 Απριλίου. Πολλά φιλιά σε όλους. See you soon.